Έλα ρε μαλάκα, μου έχεις αρέσει τον Μπούτσο, Παναγία. Τώρα δες τώρα, κάνε λίγο zoom ή πάτα. Πανηγύρι που είναι να γίνει. Μα γιατί τόσο περίεργος, έλα. Ρε μαλάκα τσόπ, ρε. Ποιος αυτό το πράγμα? Νόσου. Τρικάρεις, έλα. Τώρα έχει γίνει μεγάλο. Τώρα έχεις γαμηθεί, τώρα θα έρθει από πίσω σου. Θα γυρίσει μια απότομη. Μαλάκα! Τρόμαξα κι εγώ ρε μαλάκα. Μεταφράστε λίγο ρε μαλάκα. Α, το καταλαβαίνω κι εγώ. Να μου κάνουν την Ρώσα. Τι είναι αυτό? Ναι, είναι και καλά ένας influencer. Αυτοί λένε... Α, και καλά είναι τέτοιο σαν το παραφυσικά φαινόμενο. Ναι. Πάω, βλέπω και τσεκάρει. Motion blur. Ω! Ωραία, κάτι σινεμά. Πω, μιλάμε και μάρα μαλάκα. Μαλάκα τι πάτσετε. Μη φάω jumpscare. Από τώρα ρε μαλάκα δεν Σιγά παίζει. σιγά. Ρε αγόρι δεν υπάρχει ότι σε αυτό το jumpscare. Τι λέει. Ουμπραχάτε τρίο, ναι. Βόκα μπλε. Βόκα μπλε, να μπλε. Μια πρόβα να γεύα. Μαλάκα. Η μάσα μαλάκα, η μάσα και ο αρκούδος. Α, ναι. Όχι, ο Τσόπ ήταν αρκούδος. Ναι, αυτό είπα. Ναι, και από πού πάω ρε μαλάκα. Φέρ. Πού πάω. Μαλάκα μια γάτα. Αράζω. Έλα εδώ μωρικά. Ρε ας την άρε μαλάκα. Τσίζαρες το κόσμο. Έλα, προχώρη. Ρε φίλε, είμαι εγώ καθυστερημένος ή δεν είναι αντίεξω. Τρέχα λίγο τσόπ γιατί με το shift. Τρέχει με το shift. Ναι, τρέχει πολύ ρε. Λίγο... Ναι, ο Τσόπ. Τσόπ αποκλείεται να φοβάσαι ρε μαλάκα. Είναι πολύ κούφια το πράγμα μέχρι στιγμής. Τώρα είναι στην αρχή που σου δίνει ίσα που λίγο γεύση. Κοίτα τώρα θα έχει. Μετά ποιος παίζει Πέτρο, εγώ εσύ. We will see, man. Όπως εσύ. Κάνε jump και να λέει. Πήγαινε κάνε, δεν είναι. Φοβάμαι ρε μαλάκα. Σκι στο κεφάλι. Τι? Στην κούκλα πίσω. Είναι... Τάλα. Και δεν είναι αυτό. Ποιο μου Κόβω το μπούτσο μου δεν. Ποιο. Το εργουδάκι πριν. Το αρκουδάκι σίγουρα ναι. Αυτό σου λέω να κάνεις κανένα τεράκι. Η μπάλα που έφυγε. Παλάκα δεν χαμίσου. Ρε τα FPS ρε. Γαμημένη γάτα! Τα γκρέμεις όλα που ήταν η γάτα. It will be dark soon. Ωραία, πρέπει να πάρεις κερί. Φωτιά. Left control to cross. Hi. Τσέρνομπιλ από δίπλα μαλάκα. Τι είναι αυτό? This gun will be used when night falls. Thank you cats. Φέρνουν γάτες. Τα πήρε. Λες και ήταν πολύ. Το βλέπεις και το άλλο τα πειράκι. Αχου. Ο Τζέρ είναι αριστερά. Έχεις το λίγο. Ποιο είναι. Αριστερά. Ρε. Εμφανίζεσαι. Πώς θα καπιάνει η συμμαχία σου στο παιχνίδι αυτό? Thank you cats. Μήπως τα σκυλιά θα είναι εχθρές σου? Κάνω έτσι. Ναι, ούτε εμείς μπρο. Εμείς ρόλο. Τι ξενέρει. Τι θα πάρει, τέτοιο λεξικό, ρωσικό. Τι είναι αυτό? Τι? Πήγε εκεί. Τι να κάνει? Θα δεις. Αγορινά. Α, δεν μπορώ να το πάρω. Αυτά πρέπει να βρεις. Το μήπως θα παίζεις με το E. Ρέξα, αυτά θα τα ανάψεις. Θα τα ανάψεις, θέλει σπίρτα ή τέτοιο αναπτήριο. Ναι. Εκεί στα Μάλμπουρο είχε δίπλα. Α, ναι, τσιγάρο. Να πούμε τι κάνεις. The light is almost empty.
Για πειράζει, Τα θέλω να άλλα βλέπω. θα σβήσουν αυτά, δεν θα έχεις άλλα. Ρε θέλω να βλέπω ρε σου. Α, θα κοιμηθεί κιόλας. Α, καλά, εντάξει. Μαλακία πάει σύννεφο. Στο σαλόνι θα την βάλεις, δίπλα από τα κεριά. Στον πάτο μου θα την πάω. Μα πώς το βάζεις? Να τους. Αυτό δεν είναι. Don't need to prepare for the night. Και τι θες. Night 1. Α, είναι τέτοιο ότι και καλά σαν το Five Nights at Freddy's, ρε. First night, the camp came. Ναι, εδώ δεν βλέπω ας πούμε. Α, έχεις στήσει και τέτοιο. Α, τώρα βλέπω. Μην έχει μπαταρία μαλακία. Δεν Πάνω έχει. από το W και το ταύτη Δεν ξέρω. Μα αυτά δεν είναι. κοράκια. Α, τα κοράκια και καλά σπάσαν το τέτοιο, ρε, το Ναι, παράθυρο. μπερδευτήκε. Πριν που ακούστηκε να σπάει. Η πόρτα γιατί είναι κλειστή ρε μαλάκα. Για Άνοιξε. πάτα. Άγιες. Τι φοβάσαι. Ναι. Πέρα, πέρα. Μια φωτοβολίδα. Εξωγήινος. Εξωγήινη Α, διαστημόπλαιο όχι, όχι, είναι ουσίας. μάσκα. Γεια σου, μάσκα. Αυτό γιατί κουνήθηκε τώρα το εμένα. Είναι ο αέρας, ρε. Ναι, ο αέρας του Θα πήγε το πω να από καταλάβω αν πίσω. είναι ένα ή δύο. Ένα είναι. Από το μπάνιο που ήταν πήγε εκεί. Το Χριστό σου και αμυμένο. Ήρμα. Θέλουν τα κοράκια να φάνε, ρε. Άνοιξε. Δεξιά είναι. Από δεξιά κουσίνες. Ναι. Εγώ έτσι μου φαίνεται. Και πού ρε μαλάκα πάρε για το παράθυρο. Μπορεί. Όχι Για από πες. εδώ είναι όντως. Μολούκ. Πάλι κουνήθηκε Το μαλάκα. Δες το, αρκουδάκι. δες το. Α. Εγώ πιστεύω κάτι καλό είναι. Ρε που στράκω. Μήπως πρέπει να πες γέρι. Ωραία, μην πες γέρι. Ρε, κάνα κοράκι το έχει μπερδευτεί. Ναι, λογικά και έκλεισε την πόρτα. Ναι, α, στην κλείδωση. Α, Δεν κάνω να πάθεις μαλάκα. Ενδιαφέρον. Ε, Έφυγε. Το αρκουδάκι έφυγε από εκεί. Μασουλάει κάτι από αριστερά σου. Και τι ακούω να μασουλάει. Τι είναι αυτό. Θεογονίας και... Ήρεμα Τσο, δεν έχει κανένα κομμάτι. Πήγαινε πάνω. Ρε μαλάκα το βλέπεις. Ναι, λέει ο πήγαινε. μαλάκας ρε. Πήγαινε πάνω της να κάνεις τεράκι. Δεν κάνω την μπάλα. Κοίτα ένα μαλάκα ρε. Ρε μαλάκα, ήρεμα, δεν... Τηλέφωνο. Θα κάνω πιο δραματικό να έρθει Άνοιξε πάνω σου. πόρτα ρε μαλάκα. Ανατρίχιας ολόκληρος μπρο. Κι εγώ λίγο, αλλά τουλάχιστον δεν πετάχτηκε πάνω σου. Αυτό είναι ένα έφυγε μαλάκα. Άμα Να ξεκινάει μπορούσε έτσι. χειρότερο. Α, Α, καλά. Τι γίνεται ρε. στάψεις τα φωτάκια. Πες μου ξύλο ρε μαλάκα. An invited guest. You're hit on the head. Α, σε έριξε κάτω. Φρέσκα Α, δώρα. του στείλα αλλού. How did I get here? Ενδιαφέρον μαλάκα. Did you Έτσι wake ήταν up? κατασκήνωση στο ιατρέα μαλάκα. Ποιος γράφει. Α, να βρει τη βίντεο κάμερα να δει τι του κάνω. Ω, καλά του κάνω. Άνοιξε και η γεια. Πάλι σε κλείδα παρώσανε. Και σίγουρα θα μπορείς να τα ρίξεις εσύ. Ναι. Ναι. Ε, Είμαι δυνατό αγόρι. Κάτσε λίγο να πάω στην κάμερα ρε μπρο. Τι μου κάνανε χθες. The video camera, where is? Νάτι. Είσαι βλάκας. Κάτι ρε. Ναι, σώπη. Μαλάκα πάλι κάτι έγραψε κάποιος. Αυτός με έγραφε. Να βάλουμε ρε φίλε Google Translate. Α, να το. Το έχει και λίγο. Για όλα. Τι? Hey. Yes. You're more welcome here. Μαλάκα είναι όλο παιχνιδάκι. Α, είναι σπασμένο και καλά γάμο. Η ανάσα είναι αυτή η δικιά σου. Όχι. Κάτι είναι πίσω.
Ρε, μήπως είναι κανένα γατί. Ναι, κι άλλας είναι έτσι, τι κάνεις ρε μαλέ. Κόψα Μάλμπουρο ρε πούστη. Στα Μάλμπορα, εδώ. Το σχολείο είναι. Για πήγαινε Ωραία, κάπως μαλάκα, έχει ένα εδώ. νεκρό σώμα ρε μαλάκα εκεί πέρα, δεν βλέπεις. Τι είναι αυτό? Ανθρώπινο. Μαλάκα είναι καμένο αρνί. Όχι ρε μαλάκα. Τώρα κάνεις σαν αρνί. Βλέπει τι καλό ρε φίλε το ταξί. Τι κάνει μάλλον ρε μάλλον. Δεν ξέρω. Διάβασε το άλλο τα που ρώσικα, τα λέγεται. I ρώσικα. can read it. Πού το Oh, shit, man. Εδώ κάπου ήταν. Να το. Πού ήτανε ρε. Να, το δεξιά μήπως το... Α, αυτό εδώ είναι. Late at night when people fall asleep, no need for fun. Μαλάκα ακούω μια 18 φύγε ρε γάμι με εμένα. Τώρα είμαι περιστέρι. Και που... Μα που να πάω. Σ' αγαπώ τόσο πολύ. Όχι, τι λέει, δεν ξέρω. Ροτενέκα με μένει νόλ. Προτζινιέσκο. Με μπάτσε. Ασφάλειες. Τζιζ, τζιζ. The fuse is missing. Fucking missing. High voltage is left. Hop. Όχι, ο χλίος που κουνιστούσα να ξέρω. Oh, there are legends. Αυτό λέει γκέρλ ρε μαλάκα. Αυτή είναι Γκέρλ ήταν. μπαμπόγρια. Όχι ρε, που ήταν στα κεριά κάτω που... Μεγάλωσε ρε μαλάκα, περάσαν τα χρόνια. Όχι ρε, αυτή που ήταν στην... Ναι, κατάλαβα τι λες στη φωτογραφία. Όχι ρε, εδώ που καθόμουν. Μία που καθόταν και την άλλο στο κεφάλι ρε. Ναι, ναι, ναι. Τι λέμε, μας γαμάει ένα μουνάκι. Για κάτσε και δίπλα από το τρακ. Εκεί. Έχει ένα τέτοιο χαρτί, δες το. Πού ρε, Δεν το μαλάκα το διπλό. ναι, you need to pick up. Πρέπει να βρούμε ένα καθρέφτη. Και να κάτσει μπροστά από ένα μεγάλο καθρέφτη. Να ξέρεις τι θα γίνει δηλαδή. Καθρέφτη που έχει. Καθρέφτη, καθρεφτάκι. Ποια είναι η όμορφος του Βασιλείου? Πίτσα, όχι. Το mirror. Α, είναι ραδιόφωνο. Την άλλη. Εγώ το βαριέμαι αυτά ρε μαλάκα, δεν μπορώ να τα πάσεις. Ναι, τι. Ευθεία. Αριστερά σου, αριστερά σου. Εδώ. Στο φύλλο της ντουλάπας. Το άλλο. Πάνω το χαρτί, το χαρτί. Το χαρτί, ωραία. Ω, καλά, πέντε από τη μάτια. I was scared and I did. Ταύτωσε κάποιος φιλαράκι από αυτής της κοπέλας. Ναι ρε, είναι και καλά τα προσωπικά τους αντικείμενα εκεί. Πώς είναι στα Άρα αμερικάνικα εσείς στα σχολεία. φωνατροφία μέσα τώρα. Ναι, Α, orphanage είναι αυτό. ναι, camp. Άρα δεν είναι orphanage, camp. Ξέρω. Ναι, έχεις τέτοιο λιάζει, πώς λέγεται. Λεξικό, ναι. 1958 μαλάκα. Δεν μπορεί να διάβασε. Ρε βλάκα, δεν μπορώ να το δω. Δεν το ξέρω αυτό. The piano is ready to hit the gate without falling. Α, μπορώ τελικά να τα δω. Μα βλέπεις τίποτα ρε. Νυχτώνει. Σίγουρα. Να το. Αλλά ήταν παιδί υποτίθεται ρε. Τι τα έκανε, τα άφαψε όλα μόνη της. Ξέρω, μπορεί να σου λένε νόμιζα ήταν νεκρή, μπορεί να είναι πνεύμα. Η μπαμπόγρια δεν ξέρω με τι. Τι μπαμπόγρια που Το είναι μάθημα στην σύντομα. Ήτανε και η φίλη η Άννα αυτό τι φάση. Η Άννα πρέπει να είναι αυτή που πέθανε. Αυτό το Φίλη μου διαβάζω. η Άννα η Βρωμιάρα. Πώς μπορώ να πάρω την κάμερα. Α, τώρα μπορώ. Κάτι γράφει. Για το fuse που πρέπει να βρεις τώρα. Το fuse είναι πίσω. Τι λέει. Lady. Να ανάψει όλο το... Για πάρε το fuse. Πώς λέγεται. Ναι. Εδώ εκεί πέρα τι είναι. Δεν είναι fuses. Ωραία, ρε, πρέπει να βρεις το Οπ. Ποιος τι φάση είναι. Ακούς. Ρε, Κάνω τη μάνα σου ρε τσόπ. Γύρνα με εξ αρχή εδώ. ρε. Φοβάμαι. Ωραία, δεν πιάσει. Δεξιά πες.
Έπρεπε να κάνεις ντεράκ. Άκριος Δεν ένα τους είναι από μαλλιά. πίσω, ρε. Έχει ουχιστεί. Θα γίνει μαλακία. Μη γυρίσεις πίσω, σε παρακαλώ. Holy shit! Είναι πίσω. Γυρνάω. Δεν γυρνάω, πρέπει να πάω να γαμηθεί. The director. Μαρία Αντωνία. Κάτσε ρε να μου κόβει το αίμα μαλάκι. Πίσω. Γίνα πίσω ρε αρχίδι. Να τον αφιώσει. Τίποτα. Πούνται, ρε. Να το. Fuse είναι αυτό. Πρέπει να έχεις το fuse για να ανάψεις τον πρώτο Αυτή είναι πίνακα. ασφάλεια. Όχι, αυτός είναι πίνακας μόνο για το δωμάτιο αυτό. Τι λέω λένε. Σκούζα. Το λέει. Όχι. Δεν μοιάζει πολύ για Ο το. Μάρξ είναι, ρε. Ναι. Όχι. Μ' άρεσε στο γραμμάκι λίγο. Γραμμάκης μ' άρεσε. Γιατί κρατάει. Α, νόμιζα ότι κρατάει ρόπαλα, αλλά τι φάση. Και όλα κοράκι. Ω, κάτι μου αφήνει να πιάσω. Α, το Fuse. fuse. Καλά, ρε. Τα πήρε όλα. Τι. Σου λες Συνεχίζει, άκρες. ρε. Τι. Το είπαμε, θα γίνει. Το είπαμε. Μουνάρα είναι. Έλα ρε μαλάκα αυτό. Τώρα εγώ πρέπει να πάω εκεί δηλαδή. Αριστερά, Αλλά κάποιος νορμάλ άνθρωπος θα πήγαινε. Εντάξει, τώρα δεν νομίζω να. Ένα αριστερά. Αλλά εγώ το είπα θα γίνει μαλαγιά. Πώς φαίνεται ο έμπειρος παίκτης το horror game, το Θέλω που πήγε, άρα τα μάτια σου γελάνε. Έχεις καιρό να το παίξεις, μα και βλέπεις και παίξεις. Τι λέω. Δεν σε κυνηγάνε. Γιατί το κάνουν τόσο απότομα τώρα. Μαλάκα είναι εδώ. Τι λέει. Εντάξει, φοβηθήκαμε λίγο εύκολα όμως, να ξέρεις. Μαλάκια. Είμαστε λίγο πούσοι. Πού είσαι μπορεί. Έλα. Βγαίνεις. Α, το είπα. What the fuck. Turn on the light. Ω, πρέπει να πάω πίσω τώρα. Γενικό να ανεβάσει. Θα φάω χεσίδι, Ναι, μόλις ένα πράγμα να περνάει. Ήδη ξανά τα γραφικά. Δεν ξέρω ξανά. Γεια σου. Ω, έλπιζε. Είδαμε το φως, το αληθινό. Πάω να πάω μια μπύρα κουπέλια. Πήρα τον κανάκρα, αγόρι μου. Να πάμε, έχουμε το Έλα ρε γάμο το χρυό μου. Ποιος κάνει. Το σκαρμούτσο. Ναι, και τώρα τι θέλω. Έλα ρε. Κάτι άναψε εδώ. Η ιδέα μου. Έλα, ναι. Expect the world of clearness. Τώρα θα γίνει μαλακία. Όχι, γιατί κοιμήθηκες. Στην αρχή ρε μπρε. Συνήθως 5 είναι. 3 και 7 φίλοι. 3 και 10. Τρεις και 10 είναι πολύ κοντά μαλάκα. Μα ρωτάς τι ώρα είναι 3 και 10. Τώρα γαμήθηκε όλο. Ου, αλλά Πιο ένα σιτ πριν γίνει μαλαγιά. Μην αγχώνεσαι ρε. Δεν μπορώ, φοβάμαι. Και ο μόνος είναι άτομος. Ναι. Μην αγχώνεσαι. Θα στον παίξω εγώ Γιατί θα... πάλι κλείνουν οι πόρτες μα. Ναι, να μην. Για να μην κάνει ρεύμα. Δεν σαν το μάνα που δεν έχει μάθει να κλείνει τις πόρτες. Εντάξει. Μαλάκα, παρեցώ και το πάμε το τζο. Γέροντα! Ω γέροντα! ευχή! Καλά είναι. Καλά εντάξει τσόπ. Μαλάκα το βλέπεις αυτό έτσι. Ποιος περπατάει με τα... Καλά είναι. Δεν περπατάμε με πόδια, με χέρια. Σκύρος. Σκύρος. Μην κλείνεις μωρέ και εσύ. Δεν θέλω να μάθω. Θα μάθεις. Τώρα- Καλά και αυτό. Πες καλύτερα. Έλα, εδώ πέρα δεν είναι ήρεμα τώρα, πιστεύω. Ναι. Μόνο ήρεμο δεν είναι μόνο. Άρα, δεν ξέρω μια μουσικούλα είναι έτσι. Τώρα, τι έφαγε η μπαταρία. Τι έπαθες. Θέλει να συνεχίσει κάποιος άλλος. Πέτω, θες εσύ εγώ. Ύστερα. Ποιος είσαι ρε εγώ.
Ύστερα εσύ. Πάει έτσι. Έλα. Τελείωνε, ρε. Να ξαναπέσω για ύπνο, όχι, δεν παίζει. Α, Τι θες να παίξεις? Μια και καλή. θες. Νιώθω, ρε. Κάσε, Γάμω τη μάνα σου και εσένα. Λοιπόν, look at this. How pro player plays. Μάλλον κοιμηθώ, ρε μαλάκα, με έκαμε λοιπόν. Ρε, μη... Ναι. Να πάρω λάμπες. Ναι, ναι, για δες το. Να, ρε μαλάκα. Βλέπεις το. Είμαστε. Για βάλτε. Κράτα το. Σήκω. Control. Α, μόνο τις μισές αφήνει. Δεν σε αφήνει να τις βάλεις. Δεν σε αφήνει να τις βάλεις. Μήπως να ανοίξω το fuse. Άνοιξε το. Σου ρίξε το γενικό πριν. Ναι, είναι κλειδωμένη η πόρτα. Είναι το γενικό. Γάμο θα έχεις το πάνω μου τώρα. Μαλακιασμένη. Άκου να δεις εδώ πως έχει. Άκου να δεις πως έχει. Άσε με να πω. Ρε, κάτι πρέπει να κάνουμε πρώτα. Χτισά στην πόρτα σου. Γάμο το κεφάλι. Πηγαίνω αριστερά στα lockers. Ναι, και εγώ αυτό σου λέω. Lockers. Έλα ρε κοριτσάρα μου, πού είσαι τώρα, τι θες. Έλα, δεν πειράζει, άργα μου πάρε. Παναγία. Πιο πίσω πάω. Τι έγινε μαλακία τώρα. Έγινε μαλακία. Δεν το βγήκε το... Σου πεις κάμερα. Όχι, μου άνοιξε το φως, αυτό το θέμα. Τι? Βλέπεις ότι είναι πράσινο ρε αγόρι. Το βλέπεις ότι είναι Ας πράσινο. πάτα escape. Ρε μαλάκα, τι Το μου... σβήσε ρε, μα παίζει ρε μαλάκα. Έστω έτσι. Μα εσύ το πειράζεις αυτό. Δεν το μαλάκα με την Παναγία ρε. Γαμήθηκε. Φωτάδι. Φως φωτάδι. Πάμε στον άλλο. Σε παρακαλώ. Γιατί δεν με αφήνεις ρε αγόρι μου. Dankeschön. Πες εκεί. Έλα, δεν βλέπω ρε. Εδώ δεν βλέπεις, δεν είχε νόημα. Έτσι πώς βλέπεις. Έλα ρε, έλα. Πάμε λίγο τα αυτά. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο τα αυτά. Ρε γάμο το Χριστό σου Χριστά. Έλα, όχι πάλι. Έλα, όχι πάλι. Κυρία το πάλι στα μάτια. Δεν μας τη γυρίσεις που δεν θες πάλι. Κάτω. Έλα, τα παιδιά θέλουν να βρουν βιβλία κιόλας. Μαλάκα από εδώ δεν πήγαμε πριν. Α! Τι? Κοίτα κάτι μαλάκι που είμαστε ρε. Μπορούσε να βρείτε στην ώρα από εκεί. Πού ρε. Επόμενη στάση, νέος κόσμος. Μαλάκα μάλλον δες που μπήκε. Πού μπήκε, πού Πίσω μπήκε. από τα κρεβάτια μπήκε. Εμείς καθυστερημένοι. Ναι, δεν μ' άρεσε η μουσικούλα. Ναι, είναι πολύ ψηλό. Βάλε ένα ροκ ρε μαλάκα τώρα. Θα πάρουμε views τουλάχιστον. Αυτό με τρόμαξε. Μ' αυτό. Ρε μαλάκα. Μάνο. Περίμενε. Τι κάνει ρε μαλάκα. Ποιος είναι αυτός. Τσιμάνω στο μουνί. Όπα, του Ικάρι ρε, του Ικάρι. Τι σημαίνει το τρικάρι. Έλα ρε, πρεζάκι της Ομόνια. Α, μάλακα έτσι έχει οχοντή να κάνει. Α, πώς το κάνεις αυτό ρε. Με την ροδέλα. Όχι με το ή. Παρδέλα. Τώρα εγώ Όχι. Κάτσε κάτω. Όχι να μην πάμε. Όχι, να κάτσεις πρώτα. Του κάνεις πολύ ζούμε ρε μάλακα, τι κάνεις ρε. Στενία, να τρόμαξε. Με ή. Δεν το πατάω το W, θα το πατήσει κάποιος άλλος. Έλα, τι θες Μαρία. Έλα. Ρε μαλάκα τσο. Ζω. Κοίτα ρε πως θέλει. Έλα. Do you want to ruin it? Ποιος το λέει αυτό. Μήπως Σου είναι βλέπει να αυτό. γίνει. Το βλέπετε ότι κάτι ανασένει πίσω μου έτσι. Τίποτα δεν είναι. Έλα προχωρά ρε αγόρι μου. Έλα ρε. Απίστευτο. Ούλου παράει. Τι είναι βρωμοκοπά εδώ πέρα μαλάκα. Σώπησα να βρω. Αυτό, fuse. Alright. Τι. Έλα ρε.
Τίποτα. Spare light babs. Α, τελείωσε το φως. Δεν έχει. Τι κάνει. Ρε αγόρι να... Τώρα έχεις μόνο ένα φωτάδι. Α, Με νιώθεις. τι έχεις, Φωτάδι. τι δηλαδή. Φως χωρίς τον άδει. Φωτάδι. Ήρθα ψάχνω να βρω λογική εγώ τώρα. Μ' αρέσει πρωτάθλημα. Με ρωτάω εγώ το μαλάκα τώρα. Τι αυτός. Το μαλλιό το μακρύ, το έχει κουρέψει. Το έχει κουρέψει μπόμπο του. Τι λέω ρε μαλάκα. Μαλάκα, αυτό που θα χαμάει μπρο. Πήγα από εκεί. Ανέβασε το μαλάκα, θα χαμάει, κρέα. Πού? Ποιο? Εδώ. Δεν μπορώ. Κοίτες, Ναι, πάτε μας. καταλαβαίνεις που τράβηξε πριν το πτώμα. Από τα vents πηγαίνει αυτή και την κάνει, όπως είδαμε το άλλο χέρι στα vents. Από τα vents την Πόσο κάνει. μικρός Το είπα ρε μπρος. το είπα. Πετίτη είναι και έτσι. Ω, ωραία. Παιδί την είναι... Δεν είναι η μάνα σου. Α, Λένε μαλάκα. Το έχουμε διαβάσει. Εδώ. Κάτσε μία. Οπ! Το είσαι. One day. Να δουν κατάλογο. Μας στέλνουν εκεί. Στα locker σου λέει. Ναι. Ο Τσόπ είναι professional τέτοιο. τι έκανε. Την κούκλα. Ποια κούκλα. Ό,τι μπαμπούρκα ρε. Όχι ρε, την κούκλα που βλέπουμε. Staff toy ρε. Με χνοδοτό με μαλλί μέσα, αυτό είναι το staff toy. Ναι. Α, Αρτουδάκι. Αρκουδάκι. Βρε το κοπέλι, τα Πέρα κάνει. πάω λεβαδιακούς ρε. Ναι. Τι λέει βαδιακός ρε. Αυτό πρέπει να λέει. Δεν είναι staff αυτό ρε. Ναι, αλλά Staff είναι αρκουδάκι είναι μάλλον. το μόνο εκτός αν... Είναι ως καν πίνω κι αδάνο. Το μου πάει για δουλειά. Το καλό. Δεν είναι αυτά. Ουφ. Α, νομίζω κάτι είχε εδώ πέρα ρε. Το λίγο. Ωραία που σκέφτομαι. Πάλι τέτοια. Ναι! Αυτό έχει νομίζω. Έχει ρε Τσόπ, πάτα F και θα δεις τι έχει. Α, δεν έχει. Νόμιζα... Α, δεν νομίζουμε στην τράπεζα. Μου σου πειράζει space. Space. Δεν έχει. Μπρε μέσα θα είναι. Α, εκεί πάνω, εκεί πάνω, εκεί πάνω. Σου λέει κάτσε κάτω εκεί. Ορίστε. Πάρε και τις άλλες. Δεν μπορώ να το βλέπω έτσι όμως. Ρε πάρε και τις άλλες να τις έχεις ρε μαλάκα. Ρε κάποιος καπουράκι μέσα. Ρε, η μάνα σου. Γιατί να είναι η μάνα μου και κάτσε να εξηγείς. Τι δουλειά έχει εκεί πέρα. Α, είμαστε ultra καθυστερημένοι, είναι από το μπάνιο απλά. Ναι, είναι από το μπάνιο της. Α, λέω και εγώ, εντάξει, έχουν τρόπους τα φαντάσματα, εντάξει. Πού να τουράνε. Όχι, κοίτα κοιτάς. Δεξιά, δεξιά, Τσόπ. Ρε, η μάνα σου θα είναι. Blueberry Ice. Τι, α, ρε. Έλα κλείστε τώρα. Χαλάμε γιούδε. Τώρα τη γάμισα μας. Πες. Α, Α, να το ρε! Ποιο? το λαγουδάτσι. Α, what is Πώς the δεν name? ήταν. Και άλλο box. Α, αίμα. Α, από τα ταβάνεις τα λέει. Όχι ρε, κατουράνε. Με το που τα αφήσεις θα πέσει κάτω από... Γύρνα μία την κάμερα, μπρο. Τι ρε, μάρκες. Α, πάνε εδώ ένα πράγμα. Τι τσίφτα ράπι! Τι έκανε? Ένα λαγός. Έχεις λαγό, έχω λαγό, έχεις αυτιά. Έχει ουρά ρε. Ό,τι έχει. Καλά, εντάξει, θα κλείνει ο Μάνος όλα πρώτα. Έλα μωρέ, έλα βάρα μου το κεφάλι. Έλα βάρα μου το κεφάλι ρε μαλάκα. Μαλάκα μάγε, δεν τρομάζει. Δεν μαλάκα μ' άρχισε φορά τα χέρια μου από το... Μάλλον εκείνο το τηλέφωνο πήγε γενικό. Μαλάκα στο πούτσο μου. Στο γενικό πήγαινε η λύθη. Έλα στο πούτσο μου, τι να κάνεις στο γενικό ρε. Πάτα το. Δεν έχει. Του κλείσε το φως. Ω, η λαγουδούμπα. Γαρδούμπα πήγαινε μέσα στο Γαρδούμπα μαγαζί. για έλα, θα σε φτιάξω στη φάδο μαλάκα, πού είσαι ρε, έλα. Τι θες, άνοιξε. Μαλάκα πήγαινε. Έλα, να το, έλα, πάμε. Έλα. Βλέπεις ρε μαλάκα, τι φλωράκι σου έχω βάλει. Μου τρομάζεις ρε μαλάκα έτσι όπως είσαι. Πάλι να πνέσει ακόμα. Τσόψο, πιθανό να το πεις ρε μαλάκα εκεί πέρα. Τουλάχιστον ενημέρωσε ρε μαλάκα. Μην πηγαίνεις Γιούρια! Όχι να πηγαίνω. Παιδιά ενημέρωση, πάμε. Μαλάκα πήγαινε. Α! Μου την έκλεισαν. Στην έφεραν. Έλα ρε. Έτσι, μαλάκα. Η πρώτη μου γύριση είναι εδώ. Γκρίνει καλή. Ο Σπακούρος. Έλα, πού είσαι. Μάλακα θέλουν κάτι ρε που στην. Τώρα άνοιξα με το κουτί. Μάλακα μπαίνουν εκεί μέσα άνθρωποι και...
Πες μου. Κόλλατα! Μάνο, μην πηγαίνεις έτσι! Πήγαινε ευθεία. Ευθεία. Ναι, τόση ώρα ήταν κλειδωμένο. Τώρα δες τώρα! Κάνε Κάνε πατά, λίγο zoom ή πάτα! Πανηγύρι μου πούνε να γίνει! Μα γιατί τόσο περίεργος, έλα. Μαλάκα το βλέπεις! Τι να μου κάνει ρε μαλάκα, δεν έχω πρώτο πυροβολήσω, δεν έχω όνομα. Μαλάκα, άμα είχα όλο τον πυροβόλα, εντάξει. Έλα ρε μαλάκα, μου έχεις αρέσει τον Μπούτσο, Παναγία. Περούμε. Μα το μπάνιο στο κλείσει! Να μου αυτό το ανοίξω. Θα το ανοίξεις, ναι, θα το ανοίξεις. Τα πόδια σου θα ανοίξεις. Κάτι είδα εκεί πέρα. Α, να Δεν δω. είναι. Το κλειδί για της μάνας σου το τέτοιο. Ωραία, άνοιξε το box. Το- Στο άλλο δωμάτιο. Ανοίγει το κουτί της ποινίας σου. Α, Το 94. Ρε, πήγαινε στο box. ποιο είναι 44 ρε. Α, ναι. Ευθεία. Τώρα έχετε jumpscare, δηλαδή δεν Ναι, παίζει να ναι. μαθαίνεις. Κοίτα και πως πάει. Έχετε jump και κοίτα πως πάει. Δεν πάει σιγά Πού σιγά. πας, ρε μάνα. Να προετοιμαστεί. Εντάξει, πήγαινε, άντε κάνω μισό αέρα. Τι να μου κάνει. Έλα, κάνε μου κάτι. Μετά έχεις πάει καράτε τσόπ, έχεις πάει. Τι να είναι, έκανε κλειδί θα είναι. Της μάνας σου. Έλα ρε. Έλα βαρέκι. Α, το ημερολόγιο της άλλης ρε. Dear Dairy. Κατεβάζω Είναι η όλα. νύχτα του After 58. severe Sanders Είναι η War. νύχτα που έλεγε το ημερολόγιο που περίμενε 3 χρόνια. Σε Σε μεταγέννηση το 1958. Να υποθέσω το παίρνω αυτό, Όχι. Τζόγα μου σου γαμίσω. Τι ρε. Ας πει. Τι είναι αυτό ρε μαλακά, ραδιόφωνο. Δεν βλέπω το VHS πώς θα... Εφ. Α, flashlight είναι! Fuck off. Άρα τώρα είμαστε στις... Όταν το ορφανοτροφείο... 1958. Α, ξέρετε ρε μαλάκες που είμαστε. Στην αίθουσα αυτή με το που σύρθηκε το πτώμα που ήταν, που ήταν κλειδωμένη στην αρχή. Άρα... Μας πήγε πίσω στο χρόνο που ήταν... Αυτό λέμε ρε μαλάκα τόση ώρα. Α, Διάβασε τα βιβλία στο γραφείο. Τι μαλακές. Α, δεν μπορείς να δεις τίποτα. the doctors make the wrong diagnosis of... Άρα τους αυτή είναι η σκότωσε. μάνα του. Όχι, σου λέει γιατροί θέλει heart transplant. Καλά υπήρχε τότε heart transplant ρε μαλάκα. Τώρα έχει γίνει ωραία κάτι. Δεν κατέβα. Children are asleep. I won't bother. Α, άρα είναι παιδιά μέσα. Α, καλά. Να άνοιξε την πόρτα ρε. Εδώ. Μην τα πειράζεις σου λέει τα παιδιά, Όχι. κοιμούνται. Ήταν αυτό πριν. Όχι. Ωραία μαλάκα. Εντάξει είπαμε, χοντρός μου φύγει. Τραπάξεις. Αυτό που πες να μην του δώσει σημασία. Πάρ' το κλειδί. The key to the safe. Ποιος έχει. Θα μάθεις. Ναι, που άλλο. Το γραφείο μου θα έχει. What a feather child. Μα κοιτάξτε. Η Άννα είναι αυτή. Για να φάνε. Είδες, το ξέρω. Έλα βρε. Πάρ' την καρέκλα, δεν χωράς πιο πέρα. Πέρα You στην... found an evidence. Τι evidence. We work together with Alex Zachary. Α, τα είχαν τα παιδιά και καλά για να τους μεταμοσχεύουν ώρα να παράδειγμα. Καλά οι γονείς δεν Πάτε και τα άλλα ρε, τόσα πράγματα. έχει. The filter is missing. And the glass are broken. Άχρηστη. Ότι έχει χρησιμοποιηθεί. Και κάτω. Remember gas mask. Ακούστε τα βήματα. Ναι ρε αγόρι μου, εντάξει. Μην αγχώνεις. Τα ακούσατε. Τι το κάνεις αυτό. Πάρ' το take. Take. Τι άλλο Του κάτω. Vamos. Θέλει να πάρει από αυτό το παιδί Την καρδιά του. την καρδιά του να τη βάλει στον Στο Ιάκο. γιο του. Πώς το λέγανε το γιο του. Το λέει, κάπου εδώ το λέει. Τώρα θα τη γάμισω. Κάνε δεν ξέρω. Ω, το βλέπεις. Για να δούμε. Α, μωρέ, εντάξει. Ω, βάβο! Πήγαινε, τρέχα πάνω το μάλιστα. Τρέχα. Τώρα δεν γαμίζει! Τώρα μου κάνει κόλπο! To put the gas cylinder under the door
And go back. Ποιο door? Στην άλλη πόρτα. Άντα. Κοιμούνται τα παιδιά. Γιατί? Να τα Για να τους αναγκώσεις. οξυγόνει. Τι? Για να τους κάνει οξυγόνο, ρε. Να τους δίνει οξυγόνο. Αυτό είναι το point. Νόμιζα Έλα βρε κάτι. μαλάκα, χέστη. Ρε, εγώ είναι κάτω από εκεί πέρα. Αυτό. Ποιος αυτό το Αλλά πράγμα? γνώσου. Τρικάρεις, έλα. Αφού είναι μπρο και δεν έχει ούτε φίλτερ έχει. Πήγαινε. Α. Α, πέτα. Δεν είχε φίλτερ. Πώς θα γίνει? Άστα. Μην κάνεις όνειρο γιατί ο ο Θεός Θεός γελάει. γελάει. Take. Όχι τώρα, έχει Όχι, πάτα αυτά, μαλακία. Μαρία, Μαράιας Ντάγερ. Russian English Dictionary. Δεν τα θέλει, δεν τα έχει μάθει αρρώστη. Καλά και πώς με ενάρκωσε τώρα αυτό? Ρε αγόρι μου, πες να βλέπεις όνειρο. Α, πού να έχει μείνει, μέσα σε σκατάκι μας, ρε μάνα. Τι να μου πεις τώρα. Εδώ πέρα που έχουμε φτάσει. Της πουτάνας του. Ρε, δεν ξέρω καν τι γίνεται, ρε. It's locked. There's someone behind it. Someone κιόλας, όχι something. Α, εντάξει. Ωραία, Βασίλειο, Take. Τι να το κάνω? Για να σου λέει. Όχι, για την ασφάλειά μας, δεν Πάτα. κατάλαβες. Crossed out together, leave this place alone. Άμα δε. Εγώ δεν σε πιστεύω. Κάτσε, περίμενε, τι? Για τον τζόμπι που λέω. Ακούτε τι γίνεται! Πού να, πήγαινε εκεί πέρα. Πού να πάω? Στο θόρυβο. Μα που να πάω. Όταν κλείνει να τόσο πολύ! Τζεβάτε. Τώρα, Το κόψε. Τι γράφει μωρέ. Όχου, το παιδί μας το καλό. Take. I know what happened here, let me help you, tell me who are you. Μην αγχώνεσαι τώρα. Μην αγχώνεσαι σупер μάλλον. Μόνο ξέρεις έχω χαθεί λίγο, δεν ξέρω τι κάνω τώρα. Πού ακούγονται αυτά, ρε μα? Βρήκαμε εδώ πέρα ένα κομμένο φυλάδιο της Μαράιας στο ημερολόγιο. Μαράια. Γιατί το βάλω? Κάποιος είναι someone behind it. Ναι, γράφει. ρε. Αυτό. Καλημέρα. Τώρα θα ανοίξει αυτή θα... Έλα, σήκωσε τώρα αγόρι μου. Η μάνα Ποιος είναι? Μάρας. Έλα βρε χέστη. Άντε ρε χέστη. Τώρα κάτσουμε και δέστη. Άνε, γεια σου. Τώρα αυτό εδώ το βλέπω. Ρε αγόρι μου Οχ. αυτό. Δαιμονίστηκε μαλάκα το Α, μαλάκα. ναι, θα ήταν πιο όμορφο. Ναι, με ακούτε. Για διάβασε. Πάλι τέλεια τσόπ θα λέμε. Ναι, το έχουμε διαβάσει, έλα. Έλα, πέτρο. Ωραία, τώρα τι γίνεται? Πήγαινε πίσω, πήγαινε ο- πίσω. Θα σου έχει γράψει και θα σου το έχει στείλει πάλι από κάτω. Έχουμε τηλέφωνο. Έχουμε αυτό, από πίσω μου είναι αυτή. Όχι. Όχι. Τα μπέρδεψε. Βιάστηκες. Θα τρώγα μωρό ντάματσο. Πήγαινε, ρε. Ντάματσα, ψυχικό. Μπρέντα μου. Ρε αγόρι μου, ήρεμα. Should try writing the letter again. Πού να το γράψω? Κοίτα. Το γράφεις δίπλα το dictionary και καλά στα ρώσικα. Γι' αυτό. Σούκα. Αρίδα του τύπου. Γράφουμε εμείς μαλακίες στο dictionary της κολοτριπηδιάρας και τα στέλνω. Κοντρυπηδιάρη, πάρ' το take. Και στείλ' το. Λέει τις κόδες εσύ. Δεν απαντάει όμως. Φαντάει λίγο, αλλά διπλωματικά. Μπογκάει. Ναι. Και ανοίγει την πόρτα, ξέρεις. Ναι, εγώ τους κόψα. Για να δούμε τι λέει. I was accused by anyway.
Και καλά, αφού. Δεν μπορώ να φύγω, ωραία, άμα λείπει. Αφού απεριστέρα. Γίνε γράφτη. Όχι αν δεν πούσε. Ήταν τώρα. Καλά. Κάτσε εκεί εδώ πίσω. Τι είναι. Μαλάκα έχει ένα φως. Δεν μας τυφλώσει παπαγιά. Άκουσα. Κάτω pick-up λένε κάτι. Ωραία, το Πήγαινε μωρό. πίσω στο γραφείο, στο γραφείο. Πήγε να γράψει τίποτα μου, έτσι λες, αφού απεριστέρα μου το παίζεις τώρα. Για πες μου τον εμπειρό. Ναι, αλλά το μωρό πέφτει. Δεν πάει να είναι αμυστή. Τι λέει ρε. Και εμείς τι θέλουμε τώρα, είναι στοιχειωμένο. Θέλουμε να μάθουμε. Τι άκουγες. Και δώστε. Καλά, ο Ιάκωβος είναι τραφέλη, η παπόγρα έχει γίνει τώρα. Και να ήταν γέρος, το συνόργιο Σου σου. κάνε... Για να είναι τόσα χρόνια. Εγώ δεν τα λέω. We are 50% του λέει. Το μωρό που έκλειγε το γράψαμε στα αρχίδια μας τελείως. Το κατήτα. Γρήγορο, γρήγορο. Yes, I have to communicate with my friends. We be on this place because Στόπα, δεν μπορείς. Μόνο το παιδάκι. Ρε, τώρα τι τζάμπι, δεν υπάρχει μια φιλική συνεννόηση. Δηλαδή θα τα βγάλω τις πέρας. Δεν τώρα θα μας ξεκολλεί. Αχ, λαβίδα. Όσο πάει αυτό γίνεται και πιο άσχημα. Νομίζω πριν ήταν πιο άσχημο, είχε πράσινα μάτια. Who are your friends? Εγώ το πάω σε ένα καισμάκι, εντάξει. Στο πίνε εδώ γλυκιά μου. Στο πες να κάνεις μοντάζ μα 15 μέρες του. Πάρ' το μωρέ γαμμένο. Τώρα έχει γράψει. Προσφέρω, τους wipes. Και γράψει. Ρε, δεν μπορώ άλλο ρε μαλάκα, εντάξει, κάνε το λίγο πιο λίγο. Ο director. Ναι, ναι, ενδιαφέρον. 27, 6, 7. Sorry ρε, είναι η ώρα τώρα. Έλα, τι λέει. Να δούμε τι Έλα, γράφει. άντε γάμισο, έλα, απλά δώστε. Κούρασε. Μπα! Το ακούσατε που χτυπάγανε παράθυρα. Ναι, λίγο. Δεν μπορώ άλλο. Ναι, αυτό το διαβάζω. Τώρα μαλάκα, ολόκληρη έκθεση. Διαβάζω το κάποιος σε μένα. Όχι τσόκ. Ο Ιάκωβος καλό παιδί φαίνεται. Άρα το λαγό Ωραία, είναι. πήγε να φας τζάμπσκερ τώρα. Καλά, ξεκάθαρα. Όχι. Μπα. Έχει ακόμα 15... Άρα ο λαγός είναι σε έργο. Ο Ο Ιάκωβος. Ιάκωβος. Α, Ιάκωβος. Παίζει ο Ιάκωβος και κάνει περίεργο δηλαδή. Και κρύβεται. Άλλη building abandoned, can I get there? Ποιο building είναι? That building abandoned, can I get there? Τι? Ποιο building? Μάλλον το office θα το πούμε. Γι' αυτό. Ποιο building είναι ρε μαλάκα? Σε ένα δωμάτιο μας τόσο καιρό. Καλά αυτό, τσόπ το κόμπι. Να ξέρεις. Αυτό ρε δεν είναι όλη ιστορία, συνήθως. Τα κάνεις τσακ μπαμ. Α! Ναι ρε μπρο. Τώρα ξεκολλιάστηκε. Πάλι. Take. It's time to go to the Α, τώρα βγάλεις τα ταξίδια το σταματάκι. Εδώ δεν είναι. Ρε αγόρι, front door, front door. Βρε σταμάτ! Πίσω! Ξέρω που Πίσω! δεν πάω, άντε για Γιατί, αυτό λέει. Πρώτα θέλω να δω πέντε πράγματα. Αυτό το είχαμε δει. Take ρε, take. Take βρε γάμο. Πίσω! Ήθελα να δω που ακούγεται το music box τώρα. Ευθεία! Το θύμα και θα φας μια στο κεφάλι και δεν ξεχάσεις. Έλα βρε μαλάκα χέστη. I'm free. Τσόπ. Μου και το dictionary λογικά. Ναι, α, το παίρνω. Κάμερα, τι πες. Τι game ρε. Summer of 58. Πού είμαστε? Α, στο hospital.
Let's get physical. Ναι, σου λέει μόλις ήρθε, ρε μάνα. Πόσο μεγάλο είναι το γαμίδι. Το game. Ναι, φτάνει 2 ώρες. Μάλλον έχει πολύ καλά άτομο. Είναι ωραίο. Καλωστημένο. Αυτός ο Γαμάκης, Ολυμπιακός, από κούνια αυτά. Ωραία. Τώρα τζαμ. It's around 90 minutes. Μια μισή ώρα. Ωραία, εμείς είμαστε 1:48, άρα τώρα είμαστε στο τέλος περίπου. Λογικά. Αλλά έχει και συνέχεια, έχει δεύτερο γύρο. Έχει γύρο 59 και τέτοιο. Κάτσε βρε μαλάκα, τώρα σκάλωσα. Πού μας πήγε, μας άλλαξε χώρο. Ναι, στο hospital. Στο σπιτάρ. Εδώ κλειστά όλα. Κάτω. Πάρει. Όλες. Ναι, ναι. Έλα, Πέτρος, έβαλα close. Ευχαριστώ. Θα μου ριάσω. Μαλάκα, αυτό δεν και εσείς πέφτει να είναι καλά. Πάλι το ίδιο μου λέει. Δεν πήραμε αρκετό. Έλα ρε, πάμε. Έλα, φίλε μου, την καφέ σου. Κάποια άλλη ξέρω μαλάκα. Έτσι, εγώ τα μίσου θα μου λέει. Πόσο άνοιξε. Τι, κάτι άλλαξε ρε μάνα. Κάτι δεν άλλαξε. Όλο άλλαξε! Ναι, τι το πούτσα. Τι γέμισες. Το ακούω ρε, απλά στο κεντρό μου τι λέει εδώ πέρα. Ωραία, 60 δάπεδα ρε μαλάκα, τι να κάνω. Γέρα πίσω πέρα. Α, σιγά. Λέει μετά τον πόλεμο το δεύτερο το οποίο η κυβέρνηση τα ξέρει. Αχ, αυτό ανοίγει. Σημαντικό αυτό. Η τηλεόραση. Εντάξει. Και σκρυπτό. Πήγαινε δεξιά-αριστερά της τηλεόρασης, κάτι θα έχει. Δεν έχει τίποτα. Ναι. Έλα, σε βοηθάει. Αχα. Γκάμερ, γκάμερ. Γκάμι, ναι. Άντε πάλι. Λαγουδίκι, μωρέ. Σου κόψαν τα αυτιά. Όχι ρε, δεν είναι λόγος. Fucking backpack πρέπει να πεις. Πώς το λέω backpack. Πίσω. Αφού πίσω είχε τις τουλάπες. Λίγο. Ρε μαλάκα, μου εξηγείς τι γίνεται. Where's the fucking backpack? Εκεί είναι, αλλά... Sure about that? Άτε. Εντάξει, πάρες την απάντησή σου να πεθάνεις. Στο πήρε μωρέ μαλάκα. Great καλή. Το πήρε. Το πήρε. Ρε μαλάκα πώς το μάζεψε. Γιατί να μου το πήρε. Τι, Τώρα- σπασμένο είναι, σπασμένο. Τώρα πήγαινε πάλι εκεί. Ρε, άμα- μαλάκα, είναι σπασαρχίδικα τα φαντάσματα. Όχι, δεν το πήρε, ορίστε. Δεν το πήρε. Ήρεμα, Μανώλε, Μίλα λίγο στον εαυτό σου. Μανώλε, τη μισή την όλη. Αν είμαι ωραία χώρα που είναι και ωραία. Στην A student. Άρα ο Ιβάν είναι το παιδί που ήθελε η άλλη να πάρει την καρδιά και το βρήκε τον άλλον, τον, πώς το λένε, τον Ιάκωβο. Ιάκωβ. Και ήθελα να του πάρει τα νεφρά, όλα τα έντερα. Ο Ιβάν είναι ο γιος της. Ο Ιβάν ο γιος της, αυτήν που είχαμε. Άρα. Οπ. Έχει εδώ. Έλα ρε γεμπίνασα. Πού σε πήγε τώρα πάλι ρε.
Πέτρο. Φλωράκο. Ένα φτερό να είχα τώρα. Έλα, τι είναι το φτερό. Το φτερό το ξυκώνω πράγμα. Έτσι. Αχα, ναι. Α, εδώ πέρα πώς έγινε το χειρουργείο. Εδώ πέρα του κάνω την καρδούλα. Ναι, μωρέ. Και τα έχουμε εδώ στα κατάσταση. Δεν θα τους αφήσω. Ρε μαλάκα, εγώ γιατί τρώω το σώμα ρε μαλάκα. Εσείς χαλαρά εκεί πέρα ψάχνετε. Όχι, κι Ο ούτε. Μάνος δεν έχει παίξει game ρε. Ο Μάνος πρέπει να έχει κυκλίσει. Έχω φάγει Κοίτα τι ωραία που το έχει εδώ τώρα εγώ να πάω να γαμηθώ τελείω. Ησύχασε ρε μαλάκα. Παντή. Για αυτό το break. Τώρα τι φας τι πρωτσα. Κάτι πρέπει να σπάσουμε. Αλυσίδες. Για. Και τι είναι αυτές. Κάτσε ρε δουλεύω. Ρε αδερφέ μου δεξιά. Μόνο. Με γύρισε ρε λύση μόνο. Τι έτσι το κάνω. Δουλεύουμε αύριο. Ζηλιές. Battery of any location has run Με το out. τέτοιο. Bolt cutter. Αφού είναι Ρε έχω. Ω, τώρα θα φας το καβλί. ένα καβλί. Κοίτα ένα μαλάκα. Ρε. Τι λέει. Τι λέει, γιατί δεν Ότι το είδε μια γυναίκα και πήγε μέσα στο closet. Το closet είναι ακριβώς από πίσω μου. Cobwebs, τι είναι cobwebs. Λέει παίζει από τη βότκα να βλέπω πράγματα. Δεν ξέρω. Εκεί μέσα είναι, δεξιά. Άνοιξε τη λάμπα. Όχι. Δεν τη θες. Σκάσεις. Κάτσε βρε μαλάκα, δεν ήταν μια ντουλάπα, θα με τρελάνετε. Που είχε εδώ ντουλάπα. Ναι, ναι. Στο κεντρικό διάδρομο. Αυτή την ανοίξαμε, εδώ ήταν ντουλάπα. Όχι, εκεί δεν ήταν από πίσω. Ντουλάπα! Ρε. Πού είναι η ντουλάπα? Σαλαβέ. Εδώ δεν έχουμε δει δηλαδή, ωραία. Ωπα ρε μαλάκα. Μαλάκα με το μάζι που λύσεις παρά τέτοιο. Έλα, πού είναι η γαμμένη. Εδώ. Δεν έχουμε τώρα. Bolt cutter. Έχει κάνει Βλέπεις. Πρώτα θέλω να κάνω investigate το δωμάτιο και μετά. Τι να το κάνεις. έχουμε κάνει. Πα! Το έχουμε δει ρε μαλάκα. Πού το! Λαγουδούπα πίσω Αφού σου. το Αριστερά λαμπάκι πίσω. χωρίς τα αυτιά ρε. Τώρα μας. Εντάξει τώρα. Type shit. Έρχεται η γερό, δεν μου σάγει μαλάκες. Όχι πάλι, δεν. Back to back δεν νομίζω. Ναι. Όταν ανοίγει μια πόρτα έχει κλείνει μια άλλη. So. Αυτός που αρχίζει το game. on his pussy. Αυτός που αρχίζει το game. Να το τελειώνει κιόλας. Ψάξεις να. Ένα τσόπ, μπορείς. Βλέπεις. Κλείνει η πόρτα, ανοίγει άλλη. Μην ανησυχείς. Πότε το έκαμε την Παναγία σου. Σου λέω μην ανησυχείς αγόρι μου, δεν είναι. Τρόμαξα κι εγώ ρε μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα, καλό. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Μ' άρεσε. Τι έγραψε το άλλο, λέει The devil is inside. Έτσι έγραψε τώρα. Θρόφι ήτανε. Τρόπο. Ναι, αλλά τα λέει όλα. Devil inside. Μάτα. Από εκεί πέρα να διακτηνίστηκε το διάλογο. Σε κάνει τώρα, σε πες πανηγύρια σε κάνει. Διαχτυνίστηκε. Ωρε μαλάκα. Ανάποδο στα βρέα από πάνω, έτσι ότι Δύο βήματα και έχω φάει jumpscare. Όχι ρε. Πόσο τζάμψε μαλάκα, έχει ρίξει 3 τζάμψε. Ναι. Σε ένα λεπτό. Τσέκαρε, τώρα είναι jumpscare. Κάποιος κρυβόταν εδώ μέσα, Ποιος? στο closet. Κάτι κρυβόταν. Στο μπατάρι. Είναι σε κομμάτι που πέρα. Βλέπεις. Ίσα πού. Πώς κάτρε μαλάκα. Εδώ πέρα έχει κάτι πεντάλφες. Αχα. Ναι, ναι. Κοίτα jumpscare. Δεν έχετε. Τώρα που να είναι όμως θα έρθει. Α, Το σκόνο, το σκόνο. Σήκωστα. Αχα. Και μπες μέσα τώρα. Πάρε W. Άμα έρθει σατανιστές, κοίτα πόσο καλά έχει ρε μαλάκα, λέει πως δεν
Α, ναι! Ενδιαφέρον. Τι κάνεις. Ενδιαφέρον. Το καλύτερο σημείο το ζωφικό σου. Ναι, βλέπει, έχει πεθάνει δίπλα σου. Είναι μαλάκα, δεν το πιστεύεις. Γιατί έχει το certificate εφόσον αυτό το νησί δεν το πήγε το γάμισε. Πού πήγε τώρα? Βλέπεις όταν είναι βλέπεις τα πόδια, ξέρω μαλάκα. Πού πήγε με την καμιά τώρα? Μαλάκα σου πως. Είναι εδώ, είναι εδώ. Όχι ρε. δεν Είσαι είναι. μόνος σου τώρα. Γύρισε από εδώ μέσα. Α, Τι θες να κάνεις? ναι. Θα τα γράψεις, γράψε. Εγώ ξέρεις δεν καθόμουν. Θα είχα έριξα χέσω τώρα και θα είχα κύκλο. Άμα χέρι. Άντε μπαξ. Πάλι πάμε σου. Για κόψει λίγο το σκηνή ρε μαλάκα να πες κάτω. Τι λες βρε μαλάκα. Να πες κάτω ρε το Πατουσάρα σκηνή. είχε. Κοίτα τώρα που θα βλέπουμε το κεφάλι της. Όχι. Κόψει σκηνή ρε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όχι ναι. Όχι ρε, τη γάμισαμε, την βρήκαμε, σου λέω στη γάμισα, την βανδαλίσαμε. Τι να τη Τώρα βανδαλίσω. θα γίνει μαλακία. Τώρα έχει γίνει μεγάλη Τώρα έχεις γαμηθεί, τώρα θα έρθει από πίσω σου. Θα γυρίσει μια απότομη. Γαμώ το κεφάλι σου. Ωραίο, ωραίο. Καλά, αν τα έχουμε δει με τα ιστορικά. Αυτό και τα άλλα τα όλα. Το κλείσε. Δεν υπάρχει αυτό. Έχει. Μάλιστα. Bolt cutter. Α, Sorry, τώρα παιδιά. κοίτα. Όχι να δεις. Άντε πού να κάνω τώρα. Τι κάνει τρεις Κάπου εβδομάδες εδώ σου, πρέπει να μαλάκες. τελειώνει το game, Ναι. Καιρός, 2 ώρες. Μια μισή ώρα. Με τίποτα δεν τελειώνει φίλε. Τελειώνει, γιατί σου έχει ανοίξει την πόρτα. Στην ουσία, απλά τώρα θα πας να πάρεις κάποιο μήνυμα. Κοίτα, για αυτή τη μουσικούλα που παίζει, το λαγουδάκι γαμώ του μάνα του ρε μαλάκα σε όλα. Γράψε ένα μηνυματάκι. Ρε φίλε να σου πω όμως κάτι. Αυτή έλεγε θα πάρει την Να, βέρα. βλέπεις. It was all for nothing. Τι λέει άλλο, no longer be afraid that you will be found. Το παιδί δεν ήξερε ότι αυτοκτόνησε η άλλη. Επειδή κρύφτηκε και δεν μπορούσε να του κάνει τη μεταμόρφωση και ήθελε άλλο δότη. Εν τέλει πέθανε ο γιος της και αυτοκτόνησε από αυτό. Και έβαλε αυτή την κατάρα. Μου λέει ότι δεν. Ναι, αλλά και αυτός που έπαιξε από την πόρτα για ακόμα. Ναι, Προφανώς θα πέθανε και θα είναι το φαντασμό του και στοιχείο το μέρος. Θα πέθανε, θα είναι στη διάρκεια, αλλά θα πες τόσο στο σίγουρο. Ωραία τσάφια. Εδώ. Πάρα πολύ. Είχε και ράτσα. Ειδικά στις τέλος μου έλεγα έχει στράουτς. καλά εκεί. Μάνα, εσύ δεν έκανες και τίποτα. Όχι, μ' άρεσε. Εσύ μαλάκα έπαιξε 10 λεπτά, απλά έκανε κύκλους, δεν μπορούσε να Έκανε. κάνει. Άκου να δεις. Εγώ στα χέρια μου όμως. Στα χείλια σου, δεν τρώμαζε τρώμαζε. το μαλάκα. Δεν τρομάζω ρε μαλάκα. Μόνο σαν εκείνο που ήταν εκεί πέρα με το Ρε φίλε, πυράβλι της είσαι και οδηγού. δυνατός τώρα. Πολύ ωραία. Τέλος πάντων. Όχι. Τελείωσε το game. Ήταν το Summer of 58. Είμαστε εμείς. Ποιοι είμαστε τώρα, ποιος ξέρει. Άγνωστη.